Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η σημερινή συζήτηση για την παροχή ψήφου εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση στην οποία ηγείται ο κύριος Λουκάς Παπαδήμος διεξάγεται σε μια νέα, δυσμενέστερη για τη χώρα μας συγκυρία και πραγματικότητα. Η δυσμενέστερη αυτή πραγματικότητα προήλθε από την πρωτοβουλία της εξαγγελίας του δημοψηφίσματος για την επικύρωση της Δανειακής Σύμβασης, μια πρωτοβουλία που, όπως ο καθένας θα μπορούσε να υποθέσει, μετατράπηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση εν είδη τελεσιγράφου σε δημοψήφισμα για την παραμονή της χώρας στο ευρώ. Η de facto απώλεια της εθνικής κυριαρχίας που έφερε η αναγκαστική υπαγωγή της χώρας στο μνημόνιο και τον μηχανισμό στήριξης ήρθε ως συνέπεια της εν πολλοίς οφειλόμενης στην μοιραία για τη χώρα διακυβέρνηση Καραμανλή. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να το θυμίζουμε απέναντι σε κάποιους που επίμονα δείχνουν να το ξεχνούν. Μετετράπη όμως, με αποκλειστική δική μας ευθύνη, σε ταπεινωτική ολοσχερή απώλεια της εθνικής κυριαρχίας και της εθνικής μας υπόστασης, καθώς παρακολουθούσαμε εμβρόντιτοι Ευρωπαίους ηγέτες, οι οποίοι ταυτόχρονα είναι και δανειστές μας, να προσδιορίζουν και να μας υπαγορεύουν όχι μόνο το περιεχόμενο του δημοψηφίσματος, αλλά και την ημερομηνία διεξαγωγής του. Δεν χρειάζεται όμως να χάνουμε χρόνο αναφερόμενοι σε όσα θλιβερά ακολούθησαν. Είναι ώρα να κερδίσουμε το χαμένο χρόνο. Να δουλέψουμε και να χτίσουμε πάνω στα ερείπια της εθνικής μας αξιοπιστίας και της διαπραγματευτικής μας ικανότητας, καταρχήν, ένα προστατευτικό τείχος. Να δουλέψουμε όλοι μαζί για να διασφαλίσουμε την εκταμείωση της έκτης δόσης, η οποία, αν δεν είχαν μεσολαβήσει όσα ανεκδιήγητα έγιναν, θα είχαν υλοποιηθεί οι αποφάσεις που πάρθηκαν στο Συμβούλιο της 26ης Οκτωβρίου για την αποδέσμευση αυτής της δόσης και θα ήταν ήδη στα δημόσια ταμεία του κράτους. Να δουλέψουμε για τις εκκρεμείς διαβουλεύσεις που αφορούν στην οριστικοποίηση του προγράμματος, εκπέμποντας ένα μήνυμα συνέπειας και σοβαρότητας που τόσο έλειψε τις τελευταίες μέρες. Να δουλέψουμε με συνέπεια και σοβαρότητα για να προχωρήσει το πρόγραμμα συμμετοχής ιδιωτών στη διαδικασία του ελληνικού χρέους, το οποίο εξακολουθεί σήμερα να μην είναι βιώσιμο. Η παρούσα μεταβατική κυβέρνηση έχει ασφαλώς μπροστά της να αντιμετωπίσει το μεγάλο ζήτημα της υστέρησης των εσόδων, σε ό,τι αφορά την εκτέλεση του τρέχοντος προϋπολογισμού, καθώς επίσης το ζήτημα της μεγαλύτερης της προβλεπόμενης ύφεσης και τον εφιάλτη της διωγγούμενης ανεργίας. Η ελληνική κοινωνία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δοκιμάζεται, η μεσαία τάξη διαλύεται, η φοροδοτική ικανότητα μισθωτών και συνταξιούχων είναι πλέον μηδενική και οι άνθρωποι αυτοί βγάζουν με δυσκολία το μήνα τους. Οι απαραίτητες διαρθρωτικές αλλαγές και οι δίκαιες ανατροπές προνομίων που το πελατειακό κράτος μοίραζε, ασφαλώς πρέπει να γίνουν, αλλά δεν πρέπει να μας παρασύρουν σε έναν ίστρο απορριθμίσεων, αγνοώντας την πραγματικότητα για εκατομμύρια εργαζόμενους, έναν ίστρο απορριθμίσεων που πέρα από αυτό, πέρα από το ότι μπορεί να αγνοεί αυτή την εφιαλτική πραγματικότητα, είναι βέβαιο ότι δεν προσφέρει τίποτα στην ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Η ψήφιση του προϋπολογισμού για το 2012, αλλά και το νέο εθνικό και ευχόμαστε όλοι επιτέλους πάγιο και μόνιμο φορολογικό σύστημα, μπορούν να αποτελέσουν εργαλεία πολιτικής που θα μας βοηθήσουν να υπηρετήσουμε στόχους τους οποίους με δυσκολία μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος εδώ μέσα διαφωνεί, όπως είναι η διεύρυνση της φορολογικής βάσης και ένα νέο αναπτυξιακό περιβάλλον που θα ξαναβάλει στοιχειωδώς την Ελλάδα στο χάρτη των αναπτυγμένων ευρωπαϊκών χωρών. Αποκαθιστώντας τη χαμένη αξιοπιστία της χώρας, θα μπορέσουμε να ξαναβάλουμε στο τραπέζι των ευρωπαϊκών διαπραγματεύσεων το εδώ και πολύ καιρό παντελώς απόν ζήτημα της ανάπτυξης, συγκροτώντας με τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, που επίσης δοκιμάζονται, όπως η Ελλάδα, μια πολιτική, οικονομική και κοινωνική συμμαχία που σε συνθήκες υπαρξιακής κρίσης μπορεί να αναπροσανατολίσει την Ευρωζώνη και τις πολιτικές της. Η παρούσα κυβέρνηση, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έγινε δεκτή με ανακούφιση από τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Ακόμα και η πολυμελή σύνθεσή της
δεν ήταν ικανή να ανακόψει τη θετική υποδοχή. Όχι μόνο γιατί η ατυχής έμπνευση του δημοψηφίσματος επέτεινε την ανασφάλεια του ελληνικού λαού. Έγινε δεκτή με ανακούφιση γιατί μεταφράστηκε ως ένα ενδιάμεσο πέρασμα από ένα αφαιρέγγιο πολιτικό σύστημα σε μια τεχνοκρατική συνταγή αντιμετώπισης της κρίσης. Είναι όμως η ώρα της πολιτικής, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γιατί σε ώρες κρίσης είναι η πολιτική που μπορεί να δώσει απαντήσεις. Εύχομαι από καρδιά στο διάστημα που θα μεσολαβήσει μέχρι τις εκλογές οι προσδοκίες του ελληνικού λαού να μην διαψευστούν. Θα στηρίξω με την ψήφο μου την κυβέρνηση αυτή και την προσπάθειά της. Θέλω όμως να υπογραμμίσω για άλλη μια φορά ότι οι λύσεις μπορούν να έρθουν μόνο μέσα από την πολιτική. Την πολιτική της γνήσιας αντιπροσώπευσης, την πολιτική της ευθύνης, την πολιτική της αλήθειας. Το πολιτικό σύστημα οφείλει να αναλάβει τις δικές του ιστορικές ευθύνες απέναντι στο έθνος και τον ελληνικό λαό. Μόνο μέσα από αυτό μπορεί να ξεπεραστεί η σημερινή κρίση. Η δική του αξιόπιστη απάντηση, οι δικές του ειλικρινές αλλαγές, η δική του προσαρμογή στις ανάγκες της ελληνικής κοινωνίας, η δική του δυνατότητα να ξαναεκπροσωπήσει αυθεντικά κοινωνικές ομάδες, συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες, θα δώσει λύση στη χώρα, φωνή και ελπίδα στους πολίτες. Άλλωστε, και κλείνω κύριε Πρόεδρε με αυτό που έχει ανάγκη η χώρα δεν είναι το εφιαλτικό τέλος της μεταπολίτευσης που εδώ και χρόνια ζούμε. Αυτό που έχει ανάγκη η χώρα είναι η αρχή της μεταπολιτευτικής περίοδου, που θα μας ξεκολλήσει από ένα ασφικτικά παροχημένο παρελθόν και θα προσδιορίσει το μέλλον και τη θέση της χώρας στον 21ο αιώνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Το λόγο έχει ο Νίκος ο Ζωήδης.